Γεια σας. Το δεύτερο βιντεάκι που ανεβάζω στο YouTube έχει και αυτό σχέση με τον αόρατο ψυχικό κόσμο του ανθρώπου. Είναι ένα θέμα με το οποίο έχουν ασχοληθεί στην Ανατολή τουλάχιστον χιλιάδες κόσμος, έχουν γραφτεί χιλιάδες βιβλία, έχουν δοθεί χιλιάδες διαλέξεις και είναι ένα θέμα το οποίο σήμερα όσο ποτέ απασχολεί τον άνθρωπο στην καθημερινότητά του. Επάνω σε αυτό το θέμα θα καταθέσω τη δικιά μου εμπειρία, την οποία αποκόμισα από την εμπειρία, από την συναλλαγή μου, από την επαφή μου με αυτόν τον κόσμο σε μια διάρκεια αρκετών χρόνων, καθώς και τα συμπεράσματα που έβγαλα από αυτή την επαφή. Οι ανατολικές φιλοσοφίες θεωρούν ότι ο άνθρωπος είναι μια κατασκευή η οποία αποτελείται από κάποια τμήματα. Το ένα είναι το ορατό, αυτό το οποίο βλέπουμε στην καθημερινότητά μας, το υλικό, και υπάρχουν και κάποια άλλα τμήματα τα οποία είναι αόρατα. Τα αόρατα αυτά τμήματα τα ονομάζει κόσμος. Είναι ο νοητικός, ο συναισθηματικός και ο ψυχικός. Κάποιοι άλλοι κόσμοι πέρα από αυτούς που υπάρχουν δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε, γιατί προς το παρόν δεν μας ενδιαφέρουν. Οι κόσμοι αυτοί κατοικούνται από οντότητες, έτσι τις ονομάζει, οι οποίες έχουν άλλες λίγο, άλλες πολύ κάποιου είδους νοημοσύνη. Ένα καλό παράδειγμα για να καταλαβαίνουμε γιατί πράγμα μιλάμε είναι η γη μας, το υλικό μας το κομμάτι και τα πεδία που περιβάλλουν αυτή. Τα ονόματα που έχει δώσει η σύγχρονη επιστήμη είναι νοόσφαιρα, ιονόσφαιρα, στρατόσφαιρα κλπ. Για να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους πρέπει να ξέρουμε ότι όταν οι ανατολικές φιλοσοφίες μιλάνε για κόσμους με κατοίκους, εμείς θα μιλάμε για ενεργειακά πεδία με υποατομικά σωματίδια. Είναι το ίδιο πράγμα. Για κουάρεξ, για νετρίνια κλπ. Όλα τα ψυχολογικά προβλήματα, όλες οι ψυχικές αρρώστιες τις οποίες βιώνουμε σήμερα έχουν τη ρίζα τους σε αυτό τον αόρατο κόσμο, σε αυτά τα αόρατα πεδία. Τα προβλήματα ξεκινάνε όταν υπάρχει για κάποια στιγμή, για κάποιο λόγο, για κάποιους λόγους που θα τους δούμε αργότερα, υπάρχει μια μεγάλη ποσότητα ενέργειας. Υπάρχει εισρωή μια μεγάλης ποσότητας ενέργειας. Η ενέργεια αυτή όταν είναι ελεγχόμενη, ο άνθρωπος μπορεί και την αντιμετωπίζει όσο το δυνατόν πιο ανώδυνα. Όταν η ποσότητα αυτής της ενέργειας αρχίζει και αυξάνεται, και αρχίζουν και δημιουργούνται τα προβλήματα. Δημιουργείται πρώτα απ' όλα μία αναστάτωση σε αυτούς τους κόσμους και στους κατοίκους αυτόν τον κόσμο. Η αναστάτωση αυτή που δημιουργείται είναι αυτή που δημιουργεί τα διάφορα ψυχολογικά προβλήματα στον άνθρωπο. Εάν η αναστάτωση, η υπερκινητικότητα που δημιουργείται από τους κατοίκους σε αυτόν τον κόσμο είναι μικρή, τα προβλήματα είναι πάλι ελεγχόμενα και αντιμετωπίζονται με διάφορες μεθόδους. Κάποια στιγμή όμως, για διάφορους λόγους, αρχίζει και συμβαίνει ένα γεγονός.
αρχίζουμε και παρατηρούμε, και αυτό θα το εξηγήσουμε πιο κάτω, αρχίζουμε και παρατηρούμε το πώς λειτουργούν οι κάτοικοι αυτόν τον κόσμο. Δηλαδή στην ουσία τι κάνουμε? Συγκεντρωνόμαστε συγκεκριμένα στους κατοίκους του κόσμου του μυαλού, του νου, στις σκέψεις. Η συγκέντρωση αυτή είναι που δημιουργεί και τα μεγαλύτερα ψυχολογικά προβλήματα. Η ενέργεια η οποία είχε μια ένταση εκείνη τη στιγμή αρχίζει και γίνεται ανεξέλεκτη. Υπάρχει μια μεγάλη υπερκινητικότητα των οντοτήτων αυτόν τον κόσμο, συγκεκριμένα των διαφόρων υποατομικών σωματιδίων, που η κινητικότητα και η ανεξέλεκτη τριβή τους δημιουργεί αυτό που ονομάζουμε ψυχολογικά, ψυχοσωματικά προβλήματα. Τα αποτελέσματα από αυτή την υπερκινητικότητα πολλές φορές είναι τραγικά. Γινόμαστε υποψήφοι για να βρεθούμε από τη μία στιγμή στην άλλη σε κάποιο ψυχιατρίο. Θέλω να τελειώσω εδώ αυτό το βιντεάκι, δεν θέλω να πω περισσότερα. Θα συνεχίσω στο αμέσως επόμενο. Γεια σας προς το παρόν.